θέμα της χημείας. Πώς είναι το σουρωτήρι, αυτό που βάζεις στα μακαρόνια, η κυρά σου. Ό,τι τρέχει είναι δικό σας. Από πίσω, κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Πόσες τρέχει. Ρε, και μιλάτε. Κάτσε, ένα λεπτό. Κάτι είπε για τηλέφωνο ότι πήρε. Δεν έχω υποχρέωση να μ' ακούς γιατί εγώ πληρώνω. Άντε γεια! Είναι επιλογή σου. Τι, παιχτικότητα. Σουρωτήρι τον έχω κάνει, ρε. Και μιλάς. Άντε γεια! Χωρίς αλλιοπούτσα. Έλα να σου πω κάτι, ρε. Με το καρότο κανείς δεν μπορεί να μιλήσει. Στο στόμα. Πες κατσουράνι. Πάτωνα. Τον κατσουράνι. Πεις. Champions League. Θα πεις, ρε φιλαράκο. Είμαστε τσόντα. Βρε θα πεις, μωρέ, θα πεις, μωρέ. Τι το κάνετε αυτό. Άντε γεια! Και μια κότα λιράτη. Με λυρί και από εδώ και από εκεί και από πίσω. Παντού κότα. Τα στοιχεία της φύσεως. Δεν είμαι ΑΕΚ. Άντε γεια! Έτσι. Φάτη φασολάδα και λακρά σε κανένα φρύδι. Θα να σου κάνω μια ερώτηση, Παναθηναϊκός ήμουν. Πες μου, ρε φίλε. Πού κουρεύεσαι, ρε μάγκα? Άντε γεια! Εκεί. Γιατί είμαι και μάγκας. Είστε πολύ βάρβαροι. Με ακούτε? Ναι. Το καρότο βγάλει το ρε. Καταρχήν το καρότο μπορεί να το βγάλεις για ένα λεπτό, σε παρακαλώ. Βγάλει το καρότο και το ξαναβγάλεις όταν πες για ύπνο. Άνταχασαι του βάρβαρε. Αφού δεν κατάλαβες τι είμαι. Όχι, πού να καταλάβω. Εμείς έχουμε πάρει τη μεγάλη κούπα. Τη μεγάλη. Άντε γεια! Θυμάστε τον Μανολάμο τον Ινιάδη. Το θυμάστε? Πάρτε το. Άντε γεια! Καταλάβατε. Πού πήγε τώρα ο Μανολάς? Εδώ είμαι. Βρε άντε γεια ρε που θα κάτσουμε να μιλήσουμε. Γιατί έχω κι εγώ μια μεγάλη να στη δείξω μετά. Ο Λιζαντέπα σας αρέσει? Άντε γεια. Βρε κοροϊδάκι. Για βάλε μου του Πετρέλη. Μην αγριεύεις. Είπα είμαι... Άντε γεια! Αυτό το απαιτώ. Άντε γεια! Γιατί το απαιτείς? Εγώ δεν απαιτώ. Πήγαινε και στο δωματιάκι να απαιτήσεις. Άντε γεια! Άντε γεια! Άντε γεια! Άντε γεια! Άντε γεια! Βρε κοροϊδάκι. Άντε γεια! Άντε γεια!